Κατά την κλασική περίοδο, η Ελλάδα αποτελείται από πάνω από 1.000 περίπου αυτόνομες κοινότητες της πόλης κράτη. Η ελληνική πόλη κράτος είναι μια πόλη που έχει οργανωθεί ως κράτος, επιδιώκοντας αυτονομία, ελευθερία και αυτάρκεια. Η πόλη έχει δικιά της οργάνωση, δικούς της νόμους, στρατό, ναυτικό και βέβαια δικό της πολίτευμα. Οι αρχαίες ελληνικές πόλεις κράτη αποζητούν την ανεξαρτησία, το αίσθημα ότι ανήκουν κάπου και βέβαια την ανδρεία και τη γενναιότητα στη μάχη. Τους ενώνουν κοινοί, εμπορικοί, πολιτικοί και θρησκευτικοί δεσμοί. Οι δεσμοί αυτοί θα τους οθήσουν σε συμμαχία εναντίον του μεγάλου εχθρού, αλλά και δεν θα τους εμποδίσουν να έρθουν σε συγκρούσεις και σε εμφύλιες διαμάχες. Δύο είναι οι πόλεις που ξεχωρίζουν, η Αθήνα και η Σπάρτη. Αποζητούν την ελευθερία, το μέτρο, την αρμονία, τη συλλογικότητα. Θα προσπαθήσουν να τα πετύχουν μέσα από διαφορετικούς δρόμους. Η Αθήνα με ελεύθερο πνεύμα και φιλοσοφική διάθεση και η Σπάρτη με το αυστηρό και λιτό πνεύμα των κατοίκων της. Η Περσική Αυτοκρατορία ήταν η μεγαλύτερη ως την εποχή εκείνη αυτοκρατορία, καλά διοικούμενη και οργανωμένη. Ο Πέρσης βασιλιάς Δαρείος είχε χωρίσει το τεράστιο βασίλειό του σε 20 περίπου σατραπίες. Κάθε σατραπία έπρεπε να στέλνει τους φόρους της στην πρωτεύουσα, τα Σούσα, που ήταν περίπου στο κέντρο της αυτοκρατορίας. Το τεράστιο αυτό κράτος αποτελούνταν από διάφορους λαούς υποτελείς, Ασσύριους, Σκύθες, Βαβυλώνιους, Έλληνες, Μίδους, Αιγύπτιους και πολλούς άλλους. Οι Πέρσες είχαν επιτρέψει σε κάθε έναν από αυτούς τους λαούς να διατηρήσει τον πολιτισμό του και ως ένα βαθμό την ελευθερία του για να μην υπάρχουν εξεγέρσεις και επαναστάσεις. Μίδοι και Πέρσες είχαν κατακτήσει όλες τις γνωστές περιοχές της Ασίας και της Αφρικής. Από τη Μικρά Ασία ως τον Ιδό ποταμό στην Ανατολή, από τη Σκυθία στον παγωμένο Βορρά ως την Αιθιοπία στο Νότο. Τι απέμενε λοιπόν στο Δαρείο? Η επέκταση προς τα δυτικά, στην Ελλάδα και την Ευρώπη. Την αφορμή του έδωσαν οι ελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας, που επαναστάτησαν εναντίον της καταπίεσης των τυράννων που διόριζαν ως κυβερνήτες των πόλεων οι Πέρσες σατράπες. Την επανάσταση, παρά τη βοήθεια που έστειλαν από την Αθήνα και την Ερέτρια, κατόρθωσαν τελικά να καταστήλουν οι Πέρσες. Ο Δαρείος όμως, έχοντας ως πρόφαση την τιμωρία της Αθήνας και της Ερέτριας, αποφάσισε να ξεκινήσει την εκστρατεία εναντίον των ελληνικών πόλεων. Είναι η αρχή της μεγάλης σύγκρουσης δύο διαφορετικών κόσμων. Το 490 π.Χ. ο Δαρείος δίνει εντολή για την επίθεση εναντίον των ελληνικών πόλεων. Ο Περσικός στρατός, έχοντας ως αρχηγούς τον Δάτη και τον Αρταφέρνη, αποτελείται από 30.000 περίπου στρατιώτες. Επιβιβάζεται σε 200 πλοία και αφού καταστρέφει με τη σειρά τη Σάμο, την Άξο και την Ερέτρια, αποβιβάζεται στις ακτές του Μαραθώνα. Οι Πέρσες νιώθουν δυνατοί και σίγουροι. Βρίσκονται λίγα μόλις χιλιόμετρα έξω από την Αθήνα, έτοιμοι να την κάψουν και να την υποδουλώσουν. Οι Αθηναίοι, βλέποντας ένα τεράστιο στόλο να καταπλέει στο Μαραθώνα, κινητοποιούνται. Σχηματίζουν στρατό που αποτελείται από 11.000 περίπου στρατιώτες και επιλέγουν ως αρχηγό το Μιλτιάδη. Το μεγάλο πρόβλημα είναι πού θα αντιμετωπίσουν τον εχθρό. Ο Μιλτιάδης ρισκάρει και επιλέγει να αντιμετωπίσει τους Πέρσες στη μικρή πεδιάδα του Μαραθώνα. Σκέφτεται ότι αυτό δεν θα το περιμένουν οι Πέρσες και θα ευνηδιαστούν. Το αποτέλεσμα θα τον δικαιώσει. Ο στρατός προελάβει προς το Μαραθώνα. Είναι ένας στρατός που αποτελείται από 10.000 Αθηναίους και 1.000 πλατεείς.
Περιλαμβάνει άνδρες νέους, αλλά και γεροντότερους, καθώς και δούλους. Ποτέ στο παρελθόν Έλληνες δεν έχουν νικήσει τους Πέρσες στο πεδίο της μάχης. Ούτε τους έχουν αντιμετωπίσει ποτέ σε ανοιχτή πεδιάδα. Ο Μιλτιάδης τα σκέφτεται όλα αυτά και ζητάει βοήθεια από τους Σπαρτιάτες. Στέλνει τον αγγελιοφόρο Φιδιππίδη. Οι Σπαρτιάτες όμως επικαλούν τη θρησκευτική τους γιορτή που τους απαγορεύει να εγκαταλείψουν την πόλη τους προτού ολοκληρωθεί η Πανσέλινος. Θα καθυστερήσουν τουλάχιστον 10 μέρες. Ο Μιλτιάδης ξέρει ότι πιθανόν θα αντιμετωπίσει τους Πέρσες στηριζόμενος στις δικές του δυνάμεις. Στρατοπεδεύουν σε μια δασωμένη πλαγιά για να νιώθουν σχετικά ασφαλείς. Γίνεται συμβούλιο αρχηγών. Κάποιοι στρατηγοί στη θέα του πολυάριθμου περσικού στρατού διστάζουν να πολεμήσουν. Ο Μιλτιάδης κατορθώνει και τους πείθει ότι πρέπει να μείνουν και να αγωνιστούν. Τις επόμενες 5-6 μέρες παίζεται ένα παιχνίδι τακτικής και από τους δύο αντιπάλους. Κανείς δεν παίρνει την πρωτοβουλία να επιτεθεί. Ώσπου την κρίσιμη μέρα γίνεται μια κίνηση από τη μεριά των Περσών που θα καθορίσει τις εξελίξεις. Ο Δάτης προβαίνει σε μια κίνηση που μέχρι και σήμερα θεωρείται περίεργη. Αποφασίζει να διασπάσει τις δυνάμεις του στέλνοντας το ιππικό του με καράβια προς την Αθήνα. Ήταν τόσο σίγουρος ότι θα νικούσε τους Αθηναίους και χωρίς το ιππικό του? Ήθελε να ευνηδιάσει και να καταλάβει την αφύλακτη Αθήνα προτού φτάσουν στο πεδίο της μάχης οι Σπαρτιάτες? Ό,τι και να ισχύει, το σίγουρο είναι ότι με την κίνηση που έκανε έδωσε την ευκαιρία στο Μιλτιάδη να ξεκινήσει την επίθεση. Ο τρόπος που θα παραταχτούν οι δύο αντίπαλοι θα παίξει αποφασιστικό ρόλο στην έκβαση της μάχης. Ο Μιλτιάδης ξέρει ότι οι Πέρσες είναι τριπλάσιοι. Θέλει οπωσδήποτε η παράταξή του να εξισωθεί με την παράταξη των Περσών που έχει μήκος 1,6 χιλιόμετρα. Αποφασίζει στη μέση το βάθος της παράταξης να είναι μικρό και αδύναμο, ενώ οι δύο πτέρυγες να είναι ισχυρές με πλήθος στρατιωτών. Έχουν όλοι πάρει τη θέση τους. Η δεξιά πτέρυγα με επικεφαλή στον Καλήμαχο παρατάσσεται σε βάθος 8 σειρών. Το Αθηναϊκό κέντρο με επικεφαλή στο Θεμιστοκλή και τον Αριστίδη έχει βάθος 4 σειρών. Η αριστερή πτέρυγα, όπου είναι η Πλατεής, παρατάσσεται σε βάθος 8 σειρών. Οι Πέρσες, βλέποντας τις προετοιμασίες των αντιπάλων τους, παίρνουν και αυτή θέση μάχης. Στο κέντρο είναι παραταγμένα τα επίλεκτα τμήματα. Οι λιγότερο αξιόπιστες μονάδες έχουν παραταχθεί στα άκρα. Η περσική παράταξη υπολογίζεται ότι έχει το ίδιο βάθος σε όλο της το μήκος. Οι Πέρσες, βλέποντας τους Έλληνες να έχουν ξεκινήσει την επιθετική τους πορεία, ετοιμάζονται να τους υποδεχθούν. Πιστεύουν ότι έχουν τρελαθεί, έτσι λιγοστοί που είναι, χωρίς τοξότες και χωρίς ιππικό. Οι Έλληνες, φτάνοντας σε απόσταση 200 μέτρων από τους Πέρσες, μεταβάλλουν το γρήγορο βηματισμό τους σε ταχύτατη έφοδο για να αποφύγουν τις απώλειες από τα πυκνά βέλη. Οι Πέρσες προσπαθούν να τους σταματήσουν με καταιγισμό βελών. Τόσο όμως η ταχύτητα κίνησης όσο και ο ισχυρός αμυντικός εξοπλισμός των Ελλήνων τους επιτρέπουν να ξεφύγουν εύκολα και χωρίς σπουδαίες απώλειες.
Οι Αθηναίοι πέφτουν με ορμή πάνω στους Πέρσες. Οι δύο στρατοί συγκρούονται άγρια. Τα μεγάλα δώρατα κατεβαίνουν. Τα ξύφη βγαίνουν. Οι τεράστιες μεταλλικές ασπίδες χρησιμοποιούνται. Σε μια μάχη τέτοιου είδους, σώμα με σώμα, η ελαφριά ασπίδα και το κοντό ξύφος των Περσών δεν συγκρίνονται με τη βαριά ασπίδα και τα μακριά δώρατα των Αθηναίων. Όταν οι Αθηναίοι ανακατώθηκαν με τους Πέρσες, αναφέρει ο Ηρόδοτος, άξιζε να τους δεις πως πολεμούσαν. Η μάχη κράτησε πολύ. Στη μέση της παράταξης, εκεί που είχαν ταχθεί οι Πέρσες και οι Σάκες, νικούσαν οι βάρβαροι. Έσπασαν τις γραμμές και κυνηγούσαν τους Αθηναίους προς τους λόφους. Μα στα δύο άκρα νικούσαν οι Αθηναίοι και οι Πλατεείς. Όσους υποχωρούσαν και έφευγαν, τους άφησαν να φύγουν. Μα εκείνους που είχαν διασπάσει το μέτωπο στο κέντρο, ενωμένες τώρα οι δυο πτέρυγες, τους πολέμησαν και τους νίκησαν. Πολλοί Πέρσες, πάνω στην απόγνωσή τους, έπεσαν στο διπλανό βάλτο και πνίγηκαν μέσα στις λάσπες. Οι Πέρσες έφευγαν προς τα καράβια που ήταν ακόμα γυροβολημένα στην παραλία. Οι Αθηναίοι τους πήραν στο κατόπι και τους κυνήγησαν ως τη θάλασσα. Προσπάθησαν να βάλουν φωτιά, χωρίς όμως να τα καταφέρουν. Εδώ σκοτώθηκε ο πολέμαρχος Καλίμαχος, άνδρας γενναίος, ο στρατηγός της Ήλεως και ο Κυνέγυρος, αδερφός του Εσχύλου, που γατζώθηκε στην πρίμη ενός καραβιού και σκοτώθηκε όταν του έκοψαν το χέρι με πέλεκι. Οι απώλειες για τους Πέρσες ήταν τεράστιες. 6.500 άνδρες έπεσαν στο πεδίο της μάχης. Για τους Αθηναίους οι απώλειες ήταν μόλις 192 άνδρες. Έντρομοι οι Πέρσες επιβιβάζονται γρήγορα στα πλοία που δεν είχαν προλάβει να φύγουν για την Αθήνα. Τη στιγμή που σαλπάρει και το τελευταίο περσικό πλοίο από το Μαραθώνα, τελειώνει η μεγάλη μάχη. Ο Μιλτιάδης αποφασίζει να στείλει αγγελιοφόρο στην Αθήνα για να μεταφέρει το μήνυμα της νίκης. Το όνομά του διχάζει ακόμα και σήμερα τους ιστορικούς. Άλλοι τον ονομάζουν Θέρσιπο, άλλοι Ευκλή, ενώ ο Λουκιανός αναφέρει το Φιλιππίδη. Όλοι συμφωνούν ότι έτρεξε γρήγορα προς την Αθήνα. Νικόμεν, πρόλαβε να πει, και ξεψύχησε από τη μεγάλη προσπάθεια. Η ήττα των Περσών ήταν σοβαρή, αλλά ο στόλος τους ήταν ακόμα άθικτος, όπως και το άφαντο ιππικό. Το ηθικό τους βέβαια είναι πεσμένο, αλλά ένας ευνηδιασμός μπορεί να αλλάξει την κατάσταση. Τα περσικά πλοία περιπλέουν την Αττική και κατευθύνονται στο Φάληρο, πιστεύοντας ότι θα προλάβουν να βρουν αφύλακτη την Αθήνα. Οι Αθηναίοι, με επικεφαλή στο Μιλτιάδη, περπατούν γρήγορα και σε περίπου 8 ώρες φτάνουν στην Αθήνα για να τη σώσουν για δεύτερη φορά. Με τη δύση του ήλιου φαίνονται τα πλοία στα ανοιχτά του Φαλυρικού όρμου και αφού παραμένουν για λίγη ώρα, στη θέα της Αθηναϊκής φάλαγγας αποφασίζουν να φύγουν. Αυτοί που ο Δαρείος έστειλε για να καταστρέψουν την Ελλάδα, αφού έπαθαν μεγαλύτερες συμφορές και καταστροφές από αυτές που λογάριαζαν να προκαλέσουν, γυρίζουν νικημένοι στην Ασία. Όταν εν τέλει έφτασαν οι 2.000 Λακεδαιμόνιοι οπλίτες στην Αθήνα, ζήτησαν επιτακτικά από τους Αθηναίους να τους οδηγήσουν στο πεδίο της μάχης και αφού έφτασαν στο Μαραθώνα, εξέφρασαν το θαυμασμό τους για τη μεγάλη νίκη των Αθηναίων. Τεράστια είναι η σημασία, ο αντίκτυπος, η εντύπωση που προκάλεσε η ανέλπιστη νίκη. Για πρώτη φορά Έλληνες νίκησαν Πέρσες. Ως τότε και μόνο η αναφορά του ονόματος των Μήδων προκαλούσε τρόμο και φόβο. Ο Πλάτωνας γράφει ότι βλέποντας τους άλλους να δειλιάζουν, αναμετρά κανείς το μέγεθος της παλικαριάς εκείνων που υποδέχθηκαν στο Μαραθώνα τη δύναμη των βαρβάρων και τιμώρησαν την υπεροψία και την αλαζονία της Ασίας ολόκληρης. Η νίκη έδωσε αυτοπεποίθηση στους Αθηναίους, τους έκανε να πιστέψουν στον εαυτό τους. Στο επίπεδο της στρατιωτικής ιστορίας, το σχέδιο μάχης του Μιλτιάδη βρήκε μιμητές
στα κατοπινά χρόνια. Ιδιαίτερες τιμές αποδόθηκαν στους πεσόντες. Σύμφωνα με όσα λέει ο Θουκυδίδης, τους νεκρούς τους οι Αθηναίοι τους έθαβαν στο νεκροταφείο της πόλης κοντά στον Κεραμικό. Όχι όμως τους ήρωες που έπεσαν στο Μαραθώνα. Αυτούς τους έθαψαν στο πεδίο της μάχης. Μόνο μια επιτύμβια στήλη έχει σωθεί, όπου διαβάζουμε τα ονόματα των ηρώων. Ο τύμβος του Μαραθώνα, που ήταν θαμμένοι νεκροί, στέκει ακόμα και σήμερα στον τόπο του. Η ανασκαφή του αποκάλυψε την ταφική πυρά, στάχτες, οστά, μελανόμορφα λυκήθια, με τα οποία οι συγγενείς των νεκρών περιέλουσαν τα σώματά τους με λάδι για να βοηθήσουν την κατάλυσή τους από τη φωτιά. Για το τιμητικό επιτύμβιο επίγραμμα προτιμήθηκε η ρίση του ποιητή Σιμονίδη, που έγραψε ότι στο Μαραθώνα πρόμαχοι των Ελλήνων οι Αθηναίοι των χρυσοφόρων μύδων θέρισαν τη δύναμη. Η νίκη στο Μαραθώνα κατέδειξε ότι οι δημοκρατικοί θεσμοί διαπλάθουν πολίτες ικανούς να προασπίσουν την πόλη τους. Θωράκισε το δημοκρατικό πολίτευμα, κάτι που θα οδηγήσει αργότερα τους Αθηναίους στο θαύμα της κλασικής εποχής, στο λεγόμενο Χρυσό αιώνα. Ένα τέτοιο απρόσμενο γεγονός ήταν φυσικό να δημιουργήσει πλήθος από θρύλους και μύθους που δικαιολογούν την ανέλπιστη νίκη. Περπατώντας και σήμερα ακόμα στο Μαραθώνα, ίσως ακούσουμε τα χλιμυντρίσματα των αλόγων, το πλατάγιασμα του σπαθιού πάνω στην ασπίδα, τον αχώ και την αντάρα της μάχης. Και ίσως δούμε το φτερούγισμα της κουκουβάγιας, του ιερού πουλιού της Αθηνάς, που σύμφωνα με τους Μάντις είχε πετάξει πριν ακόμα από τη μάχη και είχε στείλει το μήνυμα της νίκης.